είναι στον αέρα. Στο μικρόφωνο, ο Κυριάκος Αετόπουλος. Λοιπόν, επιστρέψαμε από την συχνότητα του Focus 88,9, αλλά επιστρέψαμε και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Είμαστε ζωντανά στο Facebook του Focus στον Εύρο και όπως σας υποσχέθηκα, είναι το ημίωρο που είναι για τον εαυτό μας. Είναι για να μπορέσουμε να κάνουμε δωράκι στον εαυτό μας, είναι να αισθανθούμε καλύτερα, είναι να κάνουμε κάτι που θα μας κάνει να νιώσουμε διαφορετικά μέσα στην απαιτητική καθημερινότητά μας. Ο καταλληλότερος άνθρωπος για να τα κουβεντιάσουμε αυτά είναι μαζί μας στο στούντιο. Είναι η Ζωή Κυριακού, η οποία είναι spa manager στο Ραμάντα Πλάζα Θράκης. Ζωή, καλημέρα, καλώς ήρθες και πάλι. Καλημέρα σας και καλώς σας βρήκα για ακόμη μία φορά. Η πολύ ενδιαφέρουσα παρουσία που είχε την προηγούμενη φορά δημιούργησε την ανάγκη για να τα ξαναπούμε, αυτή τη φορά με διαφορετικό περιεχόμενο, με περισσότερες και διαφορετικές πληροφορίες, οι οποίες όμως έχουν να κάνουν καθαρά με τον εαυτό μας, και το λέω αυτό όχι βέβαια εγωιστικά, όσο ότι, όπως είπα και πριν, είναι τόσο απαιτητικό το περιβάλλον και η καθημερινότητά μας, που νομίζω ότι δικαιούμαστε να κάνουμε, για παράδειγμα, ένα μασάζ να προσφέρουμε σε εμάς ή στα αγαπημένα μας πρόσωπα, να το πούμε και αυτό, έτσι, για να μας κάνει να χαλαρώσουμε, ως μια μέθοδο αποσυμπίεσης. Θα μπορούσε να είναι ενδεχομένως. Τι λες? Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντική η αυτοφροντίδα. Κύριε Αετόπουλε. Και εμείς νομίζω ότι είμαστε πάρα πολύ ικανοί, έχοντας αυτό τον υπέροχο χώρο, να προσφέρουμε την αυτοφροντίδα στον καθένα. Ωραία. Πώς, για δώσε μας λίγο έτσι κάποιες πρώτες πληροφορίες λίγο για το από πού να ξεκινήσουμε. Θέλεις να ξεκινήσουμε από το μασάζ, θέλεις να ξεκινήσουμε από τις θεραπείες προσώπου, σώματος? Εγώ σήμερα σας έχω φέρει έτσι ένα πάρα πολύ ωραίο θέμα. Ναι. Αν κάποιος έρθει στο Thrakii Wellness Spa, τι θεραπείες μπορεί να κάνει στο χώρο μας. Είτε θεραπείες προσώπου, είτε θεραπείες σώματος, είτε και τα είδη μασάζ τα οποία έχουμε. Τα μασάζ μας ενδιαφέρουν πάρα πολύ, θα τα πούμε αναλυτικά. Να ξεκινήσουμε, γιατί σας είδα ότι και ο πρόλογός σας ήταν για τα μασάζ, δεν θέλω να σας το χαλάσω λοιπόν. Κοίταξε, πιστεύω πραγματικά, Ζωή, ότι κάποιες φορές φαίνεται εξωπραγματικό. Λες τώρα, μα πού θα σηκωθώ να πάω και θα κάνω και μασάζ και τώρα και να έχω εκτεθειμένο τον εαυτό μου? Πολλοί το σκέφτονται σε σχέση με το σώμα τους, με κάποια ταμπού, με κάποιες αδυναμίες που έχουν. Νομίζω όμως, και είμαι σίγουρος ότι πολλοί το σκέφτονται, αυτό επαναλαμβάνω. Λέω όμως ότι όταν κάποιος φύγει από μια τέτοια επίσκεψη, τότε μόνο μπορεί να καταλάβει τις ευεργετικές ιδιότητες που έχει στον εαυτό του, έτσι, στο σώμα του, στον ίδιο, στην ψυχολογία του. Και ίσως μετά θυμώνει με τον εαυτό του για όλα αυτά τα ταμπού που είπατε πιο πριν, έτσι, που τον βάζαν τόσο καιρό στη διαδικασία να μην ξεκινήσει. Ναι, σε μια μορφή απομόνωσης, ας το πούμε. Ναι. Έτσι. Δεν ξέρω αν ισχύει μόνο αυτό, γιατί στο εξωτερικό είναι, νομίζω, το έχουν ήδη βγάλει και είναι τόσο έντονο στη ζωή τους, το έχουν κατατάξει στο πρόγραμμά τους. Φυσικά. Αυτό. Έτσι, καταρχήν, εντάξει, τώρα πια νομίζω ότι όλοι νιώθουμε καλά με το σώμα μας, δεν έχουμε θέματα. Βέβαια. Έτσι, τα πρότυπα είναι τα υγιή σώματα, όχι υπό την έννοια ότι το να κάνεις βασικά πράγματα που μπορούν να βοηθήσουν στο να έχεις υγεία. Λοιπόν, όμως, μέσα στην υγεία είναι και η ευεξία, είναι και όλα αυτά που περιγράφουμε. Πάμε. Πολύ ωραία τα λέω. Θα μπορούσα, λες, να πάρω μια θέση εργασίας στο ΣΠΑ, να είμαι έτσι, όχι υφιστάμενος, να είμαι υπάλληλος εκεί, να βοηθήσω. Με τα χαράς. Έχετε πείσει και εμένα. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάμε με τα μασάζ λοιπόν, που έχουμε εμείς στο Thrakii Wellness Spa, και ξεκινάμε με το χαλαρωτικό μασάζ. Νομίζω ότι είναι η ιδανική εμπειρία για έναν άνθρωπο που θα κάνει πρώτη φορά μασάζ. Ναι. Που θα τον χαλαρώσει, που θα τον κάνει να αισθανθεί πολύ ξεκούραστος, που θα ηρεμήσει, που θα νιώσει όλη αυτή την απόλαυση και χαλάρωση στο σώμα του και στο μυαλό του, στο πνεύμα. Ξεκινάμε, έχουμε ένα δεύτερο μασάζ, το οποίο είναι το Deep Tissue. Είναι ένα πάρα πολύ δυνατό αθλητικό μασάζ που βοηθάει περισσότερο στους μυϊκούς πόνους. Άρα να υποθέσω ότι απευθύνεται και σε ένα βαθμό σε αθλητές. Σε πολύ μεγάλο βαθμό. Που καταπονούν τους μυς και τα λοιπά και χρειάζεται. Είτε σε ανθρώπους που κάνουν χρόνια μασάζ και πλέον το χαλαρωτικό δεν είναι αυτό το οποίο θα τους καλύψει. Ναι. Και θέλουν κάτι πιο έντονο και κάποιο πιο δυνατό. Δηλαδή το ακούω και από τις θεραπεύτριες που βγαίνουν και λένε, πάντα μας ζητάνε να
πιέσουμε λίγο παραπάνω. Ναι. Καταλαβαίνετε ότι είναι ένα λίγο πιο δυνατό μασάζ. Συνεχίζουμε με το hot stone massage που είναι με ζεστές πέτρες. Εκεί είναι η βαθιά χαλάρωση. Ναι. Είναι έτσι μια πολύ ωραία αίσθηση που αφήνουν, και δεν εννοώ ζεστές πέτρες που θα ανεβάλουμε κάποιον και θα αισθανθεί ότι... Να αισθανθεί άβολα, ας το πούμε. Έτσι, υπάρχει μια διαδικασία που απλά γίνεται οι κινήσεις με τις ζεστές ηφαιστειακές πέτρες. Ωραία. Συνεχίζουμε με λεμφικό μασάζ, ειδικά τώρα για το καλοκαίρι, και λίγο περισσότερο θα μιλήσω για τις γυναίκες που δεν θέλουν να αποσυμφορηθούν, να αποκατακράτηση υγρών. Έρχεται το λεμφικό μασάζ περισσότερο στο κάτω μέρος, στα πόδια δηλαδή, και ξεκουράζει και γίνεται καλύτερη κυκλοφορία στο αίμα. Μάλιστα. Να ρωτήσω βέβαια, καθώς μας παρουσιάζετε τα είδη του μασάζ, να πω ότι αυτά θεωρείται δεδομένο ότι γίνεται από ανθρώπους, από ειδικούς, έτσι? Βέβαια, φυσικά. Από θεραπεύτριες που είναι καθαρά για όλα αυτά τα είδη. Έχουν δηλαδή... είναι πιστοποιημένες. Τις σχετικές απαραίτητες πιστοποιήσεις για να μπορούν να... κάνουν τις εφαρμογές αυτών των θεραπείων, των μασάζ κτλ. Πολύ, πολύ σωστά. Ωραία. Και ένα τελευταίο θα μιλήσω για το candle massage, που είναι ένα πολύ ξεχωριστό μασάζ, γιατί γίνεται με ζεστό κερί, και εκεί πέρα από την πολύ ωραία χαλάρωση προσφέρει και μια εξαιρετική ενυδάτωση στο σώμα, οπότε φεύγει... η ένταση, έτσι, ναι. Πολύ πολύ σωστά, και έχει πολύ ωραία ενυδάτωση στο σώμα που δεν θέλει να τη χάσεις με τίποτα όλη αυτή. Να πω οι συντοπίτες μας, γιατί υπάρχει στο Ραμάντα, βέβαια στο Ραμάντα Πλάζα Θράκη, να πούμε ότι είναι δύο κατηγοριών, ας πούμε, οι πελάτες. Είναι οι επισκέπτες που έρχονται και φιλοξενούνται στους χώρους του ξενοδοχείου, αλλά είναι και οι επισκέπτες οι ντόπιοι, ας το πούμε έτσι. Okay. Πολύ σωστά. Οι οποίοι έχουν τη δυνατότητα να έρθουν και να απολαύσουν τους χώρους του ξενοδοχείου. Να, καλή ώρα αυτό που συζητάμε. Έχουμε κόσμο που επισκέπτεται το ξενοδοχείο για αυτούς τους λόγους. Πάρα πολύ. Και τους ευχαριστούμε καταρχάς πάρα πολύ. Αλλά έχουμε... Καταρχάς, κύριε Τόπουλο, είναι πάρα πολύ γνωστό και αρκετά χρόνια το Ραμάντα Wellness Spa. Οπότε ξέρουν ότι δεν είναι μόνο για τους ανθρώπους του ξενοδοχείου, αλλά περισσότερο για τους ντόπιους και εξωτερικούς πελάτες. Ναι. Τώρα, τα μασάζ αυτά που περιγράψατε είναι πραγματάκια τα οποία μπορεί κανείς να τα προσφέρει στον εαυτό του, αλλά πάλι θα το πούμε, μπορεί να κάνει και ένα ωραίο δωράκι, έτσι δεν είναι? Θα μπορούσε? Φυσικά και θα μπορούσε. Ωραία. Γι' Τώρα, αυτό ναι, έχουμε και ειδικούς χώρους που μπορούν να κάνουν ζευγάρια μασάζ. Ή δύο φίλοι μασάζ, ή δύο φίλες, ή κάποια μαμά με το παιδί. Ναι. Τώρα, ας πούμε, είναι η γιορτή της μητέρας, την Κυριακή. Πολύ, πολύ σωστά. Έτσι, θα μπορέσουμε να κάνουμε δώρο στην μητέρα μας ένα μασάζ, ενδεχομένως. Βέβαια. Είτε να το κάνουμε σαν δώρο με μια πολύ ωραία gift card, ή να έρθουν να το απολαύσουν μαζί, κύριε Τόπουλε, την Κυριακή. Εξαιρετικά. Άρα, σε κάθε περίπτωση, λοιπόν, έχουμε μια παροχή, την οποία πάλι θα το πω ότι θεωρώ ότι είναι απαραίτητη μέσα σε αυτή την καθημερινότητα. Μια παροχή η οποία μας δίνει τη δυνατότητα πραγματικά να αισθανθούμε καλύτερα, να πάρουμε δυνάμεις, να δημιουργήσουμε μια αποσυμπίεση έτσι στον εαυτό μας και να μπορέσουμε να συνεχίσουμε την καθημερινότητά μας, αλλά και πόσο τακτικά μπορεί κάποιος να κάνει ένα μασάζ. Δηλαδή, μια ιδανική συχνότητα, ανάλογα τον τύπο βέβαια του μασάζ, έτσι, είναι μια φορά τη βδομάδα. Ιδανικά θα ήταν 2 φορές στην εβδομάδα, θα ήταν ιδανικά. Τώρα, όπως είπατε, γιατί είναι και ο χρόνος, είναι και οι υποχρεώσεις, όλα αυτά, τουλάχιστον 1 φορά στο μήνα, αν μπορέσει να το εντάξει. Βέβαια, όταν το βάλει θα καταλάβει πραγματικά την αξία, το όφελος. Ακριβώς. Δεν είναι όλη η εμπειρία, κύριε Τόπουλε. Ένα μασάζ, καταρχάς θέλω να πω ότι βάζουμε πάρα πολλά αιθεραία έλαια. Πάντα στη συνεννόηση με τον πελάτη, το τι θα ήθελε ο ίδιος. Οπότε όλο αυτό το οποίο αισθάνεται και στο σώμα του και στο πνεύμα του, πραγματικά τον αφήνει ήρεμο, χαλαρό και λέει
ναι, αξίζει να κάνω εγώ αυτό το δώρο στον εαυτό μου πολύ πιο συχνά. Και φαντάζομαι, επειδή είπατε για αιθέρια έλαια, λέω ότι και κάποια θέματα που μπορεί να απασχολούν τους επισκέπτες σας εκεί στους χώρους, τα συζητάτε και αποφεύγετε για πιθανές αλλεργίες ή όλα αυτά. Βέβαια, φυσικά. Μπορεί πάντα, να θεωρούνται πάντα. αυτονόητα, κύριε Κυριακό, αλλά σας λέω ότι πρέπει να τα συζητάμε και να τα λέμε για να αισθάνεται ο άλλος ασφαλής ότι ξέρεις, εκεί που πάω δεν θα είμαι εκτεθειμένος, δεν θα εκτεθώ σε κάτι που θα μου κάνει κακό εν τέλει. Χαίρομαι πάρα πολύ που το λέτε, γιατί έτσι ακριβώς είναι, κύριε Ρετόπουλε. Σε εμάς, όποιος έρχεται, έχει κλείνοντας το ραντεβού του, πριν μπει στο μασάζ, μας συμπληρώνει ένα ιστορικό ιατρικό. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε θα πρέπει να γνωρίζουμε και εμείς, αλλά και η θεραπεύτρια περισσότερο, στο αν υπάρχουν κάποιες αλλεργίες, στο αν έχει γίνει κάποιο πρόσφατο χειρουργείο, στο αν ακολουθεί κάποια φαρμακευτική αγωγή, που θα πρέπει να το γνωρίζουμε, έτσι ώστε να αποφύγουμε κάποια αιθέρια έλαια που φυσικά δεν θα επιτρέπονται. Ωραία. Ή κάποιες κινήσεις, Ναι. που θα πρέπει να μην γίνουν. Ναι, να σε γίνουν κάποιο πιο σημείο του ήπια. σώματος που υπάρχει Πολύ μια ιδιαιτερότητα σωστά. κτλ. Ναι. Μικρές λεπτομέρειες, αλλά με μεγάλη σημασία. Μπορεί κάποιος να επιλέξει μια θεραπεύτρια συγκεκριμένη, σε εισαγωγικά να τον παρακολουθεί ακριβώς για να μην χρειάζεται να επαναλαμβάνει συνεχώς. Αυτό είναι το ιδανικό και υπάρχουν έτσι τέτοιες πολύ καλές σχέσεις που παίρνουν τηλέφωνο και λένε έχω μείνει πολύ ευχαριστημένη με τη συγκεκριμένη θεραπεύτρια. Αν υπάρχει δυνατότητα και είναι διαθέσιμη, πολύ σωστά, να με αναλάβει για ακόμη μια φορά. Ωραία, για την επίσκεψη. Τώρα, βέβαια, ένα ιδανικό μασάζ μπορεί ενδεχομένως να συνοδεύεται και από μια πολύ καλή περιποίηση ή θεραπεία σώματος ή προσώπου. Τι λέτε? Αυτό είναι ένα πολύ ιδανικό πακέτο. Δηλαδή, κάνεις και μια όμορφη θεραπεία που αφορά είτε το σώμα είτε το πρόσωπο και πραγματικά φεύγεις και είσαι μερικά εκατοστά πάνω από το έδαφος. Έχεις δημιουργήσει ένα άλλο επίπεδο ευεξίας. Για πείτε μας λίγο για τις θεραπείες αυτές. Εμείς έχουμε αρκετές θεραπείες και προσώπου και σώματος. Θέλω να σας πω, το είχα αναφέρει και την προηγούμενη φορά, ότι συνεργαζόμαστε με δύο πολύ μεγάλες εταιρείες, την Απιβίτα και τη Φυτομέρ, οι οποίες έχουν τόσο αξιόλογα προϊόντα. Δεν είναι όμως μόνο, γιατί θα μου πείτε, μόνο το προϊόν. Είναι τα ειδικό μασάζ που γίνεται σε πρόσωπο και σώμα για να έχουμε το αποτέλεσμα, κυρία Ρετόπουλε. Αυτές είναι οι πολύ ωραίες θεραπείες που παρέχουμε εμείς στο Ramada Wellness Spa. Ωραία. Λοιπόν, να ξεκινήσω έτσι να πω λίγο για το πρόσωπο. Τις θεραπείες εμείς αυτή τη στιγμή τις οποίες έχουμε στον κατάλογό μας είναι ένας βαθύς καθαρισμός που εκεί απομακρύνεται σμίγμα, ρήπους, μαύρα στίγματα και πέρα από σας είπα από τα προϊόντα τα οποία είναι για τον καθαρισμό, το σωστό καθαρισμό, είναι και η τεχνική στην οποία γίνεται το μασάζ στο πρόσωπο. Αγαπητή Ζωή, θέλω να πω το εξής. Ότι δεν είναι θέμα μόνο σμίγματος ή μπορεί να είναι το δέρμα τέτοιο που απαιτεί αυτή τη μορφή καθαρισμού. Θεωρώ ότι η καθημερινότητά μας από μόνη της επιβαρύνει το δέρμα μας και αναδιαστήματα καλό είναι να του δίνουμε αυτή τη φροντίδα. Έτσι, πιο εξειδικευμένα. Γιατί μπορούμε να κάνουμε και κάποια πράγματα στο σπίτι μόνοι. Βέβαια. Νομίζω όμως ότι πιο εξειδικευμένα και με μεγαλύτερη προσοχή μπορούμε αναδιαστήματα να κάνουμε ένα τέτοιο καθαρισμό. Ναι, πολύ σωστά. Χωρίς να έχουμε κάτι εμφανές, θέλω να πω. Πολύ σωστά, πραγματικά. Και αυτό το βλέπουμε όταν έρχονται και οι κυρίες και λένε «Μα εγώ κάθε μέρα φροντίζω το δέρμα μου». Αλλά τελικά βγαίνουν από τη θεραπεία με πραγματικά ένα πολύ φωτεινό, λαμπερό και λίγο δέρμα. Τέτοια λάμψη θέλω κι εγώ. Τέτοια λάμψη. Λοιπόν. Όλοι μας. Λοιπόν, έχουμε ενυδατικές θεραπείες που δίνουμε πραγματικά πάρα πολύ πλούσια υγρασία στο δέρμα μας. Έχουμε τις θεραπείες της anti-aging και της firming, που εκεί μιλάμε για περισσότερο σύσφυξη, ανάπλαση στο δέρμα μας. Δεν είναι, όπως σας είπα, μόνο τα προϊόντα. Είναι και η τεχνική που γίνεται στο μασάζ για να γίνει πιο σφριγγυλό το δέρμα μας. Οι οποίες τεχνικές αυτές, πάλι θα ρωτήσω για ποιες είναι οι ιδανικές συχνότητες επανάληψης για να μπορεί να υπάρξει και ένα αποτέλεσμα. Γιατί φαντάζομαι αυτά ειδικά τώρα θέλουν επαναλήψεις. Ειδικά στην anti-aging, για να δούμε και τη μείωση γραμμών, σίγουρα η συχνότητα θα πρέπει να είναι, πάλι δεν θα πω μία φορά, γιατί ενδεχομένως λόγω χρόνου, αλλά 2 φορές, στις 2 εβδομάδες μία φορά σίγουρα. Ναι.
Ναι. 2 εβδομάδες μία φορά. Εντάξει, στις 15 στις 15 μέρες. μέρες, Ναι, πολύ στις 15 σωστά. μέρες δηλαδή. Οκ, εντάξει, δεν είναι κάτι εντελώς, να το πω, δύσκολο όταν κάποιος αποφασίσει να το κάνει στο πρόγραμμά του. Έτσι, Και να πω, κύριε Αιτόπουλο, ότι είμαστε και Κυριακή ανοιχτά. Οπότε δεν υπάρχει. Αυτό δεν έχω μας το χρόνο. είπατε την προηγούμενη φορά. Όχι ότι αλλάζει κάτι, αλλά πάντως για πολλούς είναι ένα ζήτημα, ένα πλεονέκτημα αυτό. Γιατί την Κυριακή θέλεις να χαλαρώσεις και λοιπόν που έχεις μια ευκαιρία να κάνεις κάτι σαν και αυτό Οπότε που περιγράφουμε. δεν υπάρχει δικαιολογία του χρόνου. Ναι, Αυτό σίγουρα. εννοώ. Ότι Σίγουρα, ακόμη σίγουρα. και Κυριακή εμείς σας Διαθέσιμοι. περιμένουμε για να κλείσετε το ραντεβού σας και να ζήσετε αυτή την απόλυτη και ωραία Ωραία. εμπειρία. Ωραία. Για πείτε. Ναι, Να ολοκληρώστε. Να συνεχίσουμε για το σώμα, πείτε μου. Όχι, αν έχουμε τελειώσει με το πρόσωπο, ναι, να πάμε στο σώμα, γιατί και εκεί τέλος πάντων έχει τις δικές του ανάγκες. Για να κλείσουμε λοιπόν για το πρόσωπο, έχουμε και τις θεραπείες που είναι για ακμή και λιπαρότητα, που εκεί μιλάμε για λίγο πιο νεανικά δέρματα, που με προϊόντα σωστά και τη σωστή τεχνική έχουμε το αποτέλεσμα. Πολύ σωστά. Εντάξει, επειδή το έχετε αναφέρει μια-δυο φορές και πραγματικά σωστά κάνετε και το επαναλαμβάνετε, ότι δεν είναι μόνο τα προϊόντα, είναι η τεχνική, είναι ο τρόπος εφαρμογής, είναι η σωστή χρήση, όχι υπερβολική. Καμιά φορά έτσι γίνονται αυτά τέλος πάντων στο σπίτι όταν υπάρχει άγνοια. Λοιπόν, όμως εκεί νομίζω ότι και η γνώμη και η άποψη των ειδικών είναι αυτή που μας βοηθάει να πάρουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα από όλα αυτά. Πολύ Και σωστά. σε πιο σύντομο χρονικό διάστημα, ενδεχομένως. Έτσι, γιατί όπως είπατε, μια περιποίηση σίγουρα γίνεται στο σπίτι. Δεν έχει όμως το ίδιο αποτέλεσμα. Ναι. Εντάξει, η εξειδίκευση των ανθρώπων που ξέρουν είναι πάντα προσθέτη. Λοιπόν, πάμε στο σώμα. Πάμε στο σώμα να δούμε εκεί τι γίνεται. Πολύ και το σώμα ωραία για το ζητάει σώμα. θεραπείες. Βέβαια. Λοιπόν, ξεκινάμε με το body scrub, που ειδικά από εδώ και πέρα, κύριε Τόπουλε, είναι η περίοδος του. Δηλαδή η απολέπιση. Γιατί θέλουμε τόσο καιρό με τα ρούχα που φοράμε, τα λίγο πιο χοντρά το χειμώνα, το αφήνουμε λίγο απλά με μια απλή ενυδατική. Τώρα όμως διψάει να φύγουν τα νεκρά κύτταρα, να έρθει η υγρασία, να φαίνεται πιο λίγο το δέρμα μας, να δεχτεί την αντιλιακή προστασία ακόμη καλύτερα, γιατί είπαμε, οι πόροι μας χρειάζονται να αποσυφορτιστούν κι αυτοί. Ναι, σωστά. Πρέπει... Εγώ θα πω, συγγνώμη, διακόπτω, να πω ότι το λέω πολλές φορές, ότι ο ήλιος είναι πολύ επιθετικός. Πια, έτσι τα τελευταία χρόνια. Το βλέπουμε, αποτυπώνεται σε πολλές μορφές. Καταρχήν μας εξαντλεί εμάς τους ίδιους, πολύ περισσότερο βέβαια το δέρμα μας. Έτσι, και το πόσο πρέπει να το προστατεύσουμε, να το θωρακίσουμε απέναντι στην ηλιακή εκτινοβολία, που ήδη έχει κάνει την εμφάνισή της. Πολλοί μπορεί να θεωρούν, για παράδειγμα, ότι σήμερα είναι μια συννεφιασμένη μέρα και ο ήλιος δεν κάνει ζημιά. Όμως ο ήλιος είναι εδώ, έτσι διαπερνά και τα σύννεφα, τα πάντα, και το ξέρουμε. Τα έχουν πει αυτά οι ειδικοί. Και εμείς θα φιλοξενήσουμε στο επόμενο διάστημα και ανθρώπους από την επιστήμη της δερματολογίας για να μας δώσουν πιο ειδικές συμβουλές σε αυτό. Αλλά σε κάθε περίπτωση ξέρουμε πόσο σημαντικό είναι λοιπόν να βοηθούμε το δέρμα μας, το σώμα μας κατ' επέκταση, έτσι, στο να αντιμετωπίζει όλες αυτές τις επιθέσεις που δέχεται. Σωστά. Πολύ σωστά. Οι οποίες εκτός από το ηλιακό κομμάτι έχουν πάλι, θα πω, και το θέμα της ρύπανσης. Τη ρύπανση και μετά έρχεται, είπαμε, Και η γύρανση. Το γύρανση. Έτσι. Αυτό. Θα το παλέψουμε, ζωή μου. Θα τα παλέψουμε τα βάλουμε γύρα. το αντιλιακό μας χειμώνα-καλοκαίρι, οπότε δεν θα έχουμε νομίζω αυτό το θέμα. Και χειμώνα-καλοκαίρι αντιλιακό, Χειμώνα-καλοκαίρι. Διαφέρει ο δείκτης, διαφέρει ίσως το... Αυτό με το δείκτη είναι μια πολύ ωραία ερώτηση, κύριε Τόπουλε, γιατί έρχονται κυρίες και λένε παίρνω 50 δείκτη προστασίας. Μάλιστα. Ξέρουμε τι σημαίνει η δείκτης. Δεν νομίζουν ότι το 50 δείκτης προστασίας είναι ότι τόσο τους προστατεύει. Ναι. Αλλά η πραγματικότητα είναι η διάρκεια σε χρόνο για να φορέσουμε να ξαναγίνει η επανάληψη του αντιλιακού. Δηλαδή, το 50 σημαίνει 50 λεπτά. Είναι πόση ώρα χρειαζόμαστε όταν καθίσουμε στον ήλιο, πόση ώρα θέλουμε για να καούμε, να κοκκινήσουμε. Μάλιστα. Θέλουμε 1/4. Αυτό επί 50 και βγαίνει η ώρα. Δηλαδή νομίζω γύρω στις 2-3 ώρες. Μάλιστα. Είμαστε καλυμμένοι. Ωραία. Άρα λοιπόν έχει να κάνει με τις αντοχές του δέρματος μας. Έτσι. Που καταλαβαίνουμε ότι εδώ, ξέρεις, αρχίζω και αισθάνομαι τη ζέστη στο σώμα μου. Γι' αυτό βλέπουμε ένα λίγο πιο μελαχρινό δέρμα, δεν καίγεται τόσο εύκολα, οπότε στο αντιλιακό του μπορείτε να το ανανεώσει και μετά από 5 ώρες. Ναι. Έτσι. Ένα πολύ λευκό δέρμα όμως χρειάζεται
πολύ συχνή ανανέωση. Μάλιστα. Σωστά. Και όχι μπαίνουμε στη θάλασσα και βγαίνουμε και λέμε είμαστε καλυμμένοι. Δροσίστηκα. Χρειαζόμαστε Ναι. αμέσως να το Ωραία. σίγουρα να το βάλουμε. Τα αντιλιακά θα τα ξαναπούμε. Βέβαια, θα τα ξαναπούμε τα αντιλιακά Είναι και πολύ ωραίο. θα κάνουμε μια. Βέβαια, θα κάνουμε γιατί υπάρχει πολλές φορές άγνοια. Βέβαια, εντάξει, τώρα πια ο κόσμος ενημερώνεται και πιο εύκολα, έχει πολλαπλούς τρόπους, αλλά νομίζω μια ραδιοφωνική επανάληψη βοηθάει πάντα στο να πετύχουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Πάμε. Λοιπόν, μιλήσαμε για τα body scrub. Πάμε σε ένα πολύ ωραίο το body rub, το οποίο είναι περιτύλιξη με φύκια και με λάσπη, έτσι να κάνουμε αποτοξίνωση και θρέψη στο δέρμα μας. Φύκια και λάσπη. Ναι, βέβαια. Μάλιστα. Πολύ ωραία έτσι. Έχουμε αίσθηση. και τέτοια πράγματα δηλαδή. Βέβαια, φυσικά. Και τα απλώνουμε στο κορμί μας. Βέβαια. Μάλιστα. Μετά το, εντάξει. Και μετά από αυτό λοιπόν αισθανόμαστε ότι κάτι υπάρχει, μια ευεργετική ιδιότητα. Αυτό έτσι, λέω, που... περιτυλίγουμε το δέρμα, μένει κάποια συγκεκριμένη ώρα, θα κάνει το ντουζ του μετά ο άνθρωπος ο οποίος έχει επιλέξει και θα συνεχίσει μετά με την υπόλοιπη θεραπεία. Μάλιστα, ωραία. Άλλο, πάμε να ακούσουμε. Πολύ Θέλουμε ωραία να ακούσουμε θεραπεία γιατί... τώρα που εμείς ειδικά στις γυναίκες για κυταρίτιδα, Ναι. που είναι πολύ ωραίες θεραπείες όλες αυτές που θα εκτεθούν. Όχι, δεν είναι μόνο ωραίες. Νομίζω ότι ίσως είναι από τις θεραπείες που έχουν ενδεχομένως. Δεν ξέρω, τη μεγαλύτερη ζήτηση. Υπάρχει. Ναι, από εδώ και πέρα και το εδώ βλέπουμε δηλαδή. θα κάνουμε κεφάλαιο για την κυταρίτιδα να συζητήσουμε. Ωραία. Γιατί θα αρχίσουν να μου στέλνουν μηνύματα. Τώρα μου στέλνανε νωρίτερα για τα μασάζ εδώ κάποιοι φίλοι. Ότι πρέπει να κάνουμε, λέει, μασάζ. Τέλος πάντων, διάφορα. Έχει διάφορες μορφές το μασάζ. Αναφέρομαι και στο πολιτικό μασάζ, αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Όμως σε κάθε περίπτωση, λοιπόν, νομίζω ότι και η κυταρίτιδα είναι ένα ζητούμενο και πρέπει να την κάνουμε λίγο πιο αναλυτικά. Γι' αυτό υπάρχουν ειδικά προϊόντα και ειδικό μασάζ για να. Εδώ, κύριε Αιτόπουλο, θα χρειαστούμε ειδικά τώρα λίγο περισσότερη πιο συχνή χρήση στο να κάνουμε το συγκεκριμένο μασάζ για να έχουμε και το απαιτούμενο αποτέλεσμα. Σωστά. Έτσι. Σωστά. Πρέπει η αλήθεια είναι σε κάποιες περιπτώσεις να είμαστε αποφασισμένοι να ξεκινήσουμε κάτι και να το φτάσουμε μέχρι το τέλος για να μπορεί να έχει αποτέλεσμα. Είναι κρίμα, θα αδικήσουμε και τον εαυτό μας και την παρεχόμενη υπηρεσία όταν ξεκινήσουμε κάτι και σε 2-3 συνεδρίες, ας πούμε, λέμε εντάξει, φτάνει, δεν βλέπω και κάτι, ας σταματήσω, τίποτα δεν γίνεται. Και ξέρουμε ότι εμείς οι Έλληνες είμαστε και λίγο τις τελευταίες στιγμές, ανοίγει ο καιρός, οπότε λέμε. Τρεχάτε τώρα τα κάνουμε τώρα. όλα. Θέλω σε 15 μέρες να γίνω. Έχουμε την υδροθεραπεία που αυτό γίνεται καθαρά στις πισίνες. Είναι το μασάζ το οποίο γίνεται μέσα στις πισίνες, που είναι το κομμάτι του Day Spa. Ναι. Και έχουμε και το VC Shower Steam Treatment, που εδώ είναι συνδυασμός νερού, ατμού και μασάζ. Συνδυασμός νερού, ατμού και μασάζ. Δηλαδή, Μάλιστα. είπαμε το Spa Day, το οποίο είναι οι θερμαινόμενες πισίνες μαζί με τον ατμό, το steam bath που έχουμε, χαμάμ σάουνα, και τελειώνει με ένα υπέροχο massage relaxing. Μάλιστα. Λοιπόν, εξαιρετικά πράγματα, πολύ όμορφα πράγματα. Εντάξει, εγώ από αυτά κάποια έχει τύχει να δοκιμάσω να κάνω. Είναι σε κάθε περίπτωση το αποτέλεσμα πάρα πολύ όμορφο, πάρα πολύ ωραίο. Εκτιμώ ότι εδώ έχουμε ένα συνδυασμό και μπορεί κάποιος να δημιουργήσει το δικό του πακέτο. Σωστά, Ζωή? Βέβαια. Να πει εγώ θα ήθελα λίγο να κάνω εκείνο αυτό, να δοκιμάσω, να έχω μια εμπειρία για να δω τι από όλα αυτά μου αρέσει, αισθάνομαι άνετα μέσα σε αυτό και να συνεχίσω να το επαναλαμβάνω. Το οποίο του προτείνουμε και εμείς. Βλέποντας τον άνθρωπο, κρίνουμε τι ακριβώς χρειάζεται. Είτε από τις θεραπείες προσώπου, γιατί γίνεται η δερμοανάλυση στο δέρμα του και βγάζουμε ακριβώς τι ανάγκη έχει ο καθένας. Τώρα, πώς παίρνει πληροφορίες και αν έχει τη δυνατότητα να έρθει να επισκεφθεί, θα το ξαναπούμε γιατί το είπαμε και στην προηγούμενη φορά που βρεθήκαμε μαζί εδώ, να έρθει και χωρίς να κάνει κάτι, να μάθει, να ρωτήσει, να δει τους χώρους, να δει αν αισθάνεται άνετα με όλο αυτό για να μπορέσει να... Μπορεί να μας καλέσει στο 2551 89 για να πάρει όλες τις πληροφορίες αυτές. Ό,τι χρειάζεται, συγγνώμη. Σαν πληροφορία. Αλλά όπως επίσης να μας επισκεφθεί στο χώρο μας για να του κάνουμε μια ξενάγηση και να τα πούμε όλα αναλυτικά εκεί. Τέλεια. Ζωή Κυριακού, Spa Manager στο Ραμάντα Πλάζα Θράκη. Για άλλη μια φορά μας έφτιαξε τη διάθεση. Έτσι εν ώψη Σαββατοκύριακου και πάντα υπάρχουν ευκαιρίες για να βρούμε τον τρόπο. Γιατί νομίζω ότι η επίσκεψη στο Ραμάντα, στο ξενοδοχείο και στο χώρο του Spa όπου βρίσκεσαι εσύ, νομίζω, Ζωή, ότι είναι ένα ραντεβού με τον εαυτό μας. Κλείνουμε ένα ραντεβού με τον εαυτό μας για να περάσουμε όμορφα
Έτσι. Και βέβαια με τους ανθρώπους που αγαπάμε, γιατί όχι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για Και την παρουσία σου. εγώ εδώ. ευχαριστώ. Πολύ. Λοιπόν, κάπως έτσι ολοκληρώνω.